Το θέμα μας είναι Low Energy Cost Desserts και μαζί μας έχουμε τον υπέροχο Λάσκαρη. Ένα χειροκρότημα παρακαλώ. Γεια σας. Και έχουμε μαζί του και την Κατερίνα την Ευστρατιάδου. Είναι νέο μέλος και αυτή της Λέσχης. Πάω λίγο πιο πέρα γιατί είσαι πάρα πολύ ψηλός και Ωραία. φαίνεται τεράστια διαφορά, δεν γίνεται. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Θα φτιάξουμε δύο γλυκά με διάφορες παρασκευές. Έχω επιλέξει ποιες παρασκευές θα δείξω από αυτά τα γλυκά. Και όταν λέω χαμηλό ενεργειακό κόστος σε αυτά τα γλυκά, αν και είναι λίγο εκτός θέματος, γιατί τώρα με το πράσινο τιμολόγιο δεν υπάρχει πρόβλημα με την ενέργεια, είμαστε σούπερ. Βγάζουμε από τα γλυκά όσο γίνεται διάφορα μηχανήματα προς την Παρασκευή, όπως είναι το shock freezer, το chiller για να παγώσουμε, όπως είναι η κατάψυξη και όσο μπορούμε να ετοιμάσουμε ένα γλυκό με λιγότερο χρόνο ψησίματος αυτού του προϊόντος και να έχει και διατηρησιμότητα στο ψυγείο χωρίς να ξεραίνεται, να είναι κάπως μονωμένο, όπως είναι τα σου, όπως είναι οι τάρτες, όπως είναι διάφορες κρέμες που μπορούμε λίγο να τις μονώσουμε, ώστε να μην χρειάζεται να έχουμε γλυκά στη κατάψυξη, να μην χρειάζεται να περνάμε διάφορα φορμαριστά γλυκά από το chiller. Μπορούμε να επιλέξουμε μία σειρά από γλυκά και να φτιάξουμε έτσι τη βιτρίνα μας, ώστε να έχουμε μέσα και τα μισά μας γλυκά περίπου, ώστε να χρειάζεται λιγότερος χρόνος παρασκευής ως προς το ψήσιμο και ως προς το στήσιμο. Αυτό είναι λίγο το σκεπτικό. Στο εξωτερικό δουλεύει πάρα πολύ, το φτιάχνουν πάρα πολύ. Κυρίως είναι οι τάρτες και τα σου σε αυτή την κατηγορία. Και προσπαθούν να βγάλουν όσο γίνεται περισσότερα μηχανήματα από τη γραμμή παραγωγής. Κυρίως το chiller και κυρίως το φούρνο. Όσο γίνεται το φούρνο. Το chiller μπορείς να το βγάλεις. Θα κάνουμε δύο γλυκά. Θα είναι μία τάρτα γεμισμένη με ζύμη σου, τα οποία θα ψηθούν μαζί. Είναι νέα τάση έτσι, αυτό το στήσιμο λίγο στο εξωτερικό. Κάποια στιγμή θα ξεκινήσει και εδώ. Και θα κάνουμε και μία τάρτα φούρνου, η οποία είναι ένα μπισκουί υγρό σοκολατένιο και μία γκανάζ, η οποία θα περάσει και αυτή από φούρνο για λίγα λεπτά, σε πολύ λίγη θερμοκρασία, ώστε με το αυγό που έχει μέσα να ψηθεί και κυρίως για τους χειμερινούς μήνες είναι γλυκό μπουφέ. Δεν χρειάζεται καν ψυγείο. Έχει τέλεια υφή και έχει και πολύ μεγάλη διατηρησιμότητα. Οι συνταγές που θα φτιάξω, θα σας φτιάξω μία ζύμη σου. Λίγο θα πούμε λίγα πράγματα. Θα σας φτιάξω ένα κρεμέ και θα σας δείξω μία τεχνική ως προς την κρέμε γκλέζ κατά κάποιο τρόπο. Να μην χρησιμοποιούμε θερμόμετρο, να την κάνουμε κατευθείαν όχι με το μάτι. Η τεχνική αυτή δεν έχει μάτι, το αποτέλεσμα είναι στάνταρ. Και θα σας φτιάξω και μία πραλίνα φουντούκι αμύδγαλο και θα πούμε λίγα πράγματα για τις πραλίνες, γιατί φτιάχνοντας δικές μας πραλίνες, κατευθείαν κατεβάζουμε το κόστος του συγκεκριμένου προϊόντος στο 1/3. Από μία δική μας πραλίνα στο εργαστήριο, με μία πραλίνα αγορασμένη από το εμπόριο. Ένα θέμα είναι ότι έχει φτιαχτεί από εμάς και ένα δεύτερο πολύ σοβαρό θέμα είναι ότι είναι πολύ χαμηλό σε κοστολόγιο και πολύ εύκολη να φτιαχτεί. Λοιπόν, αυτά. Θα ξεκινήσω λίγο με τη ζύμη για να βάλω να ψήσω και θα τρέξουμε στις επόμενες συνταγές. Λοιπόν, ζύμη σου, οι συνταγές όλες που θα εκτελέσουμε... Αυτό εδώ με ενοχλεί. Οι συνταγές όλες που θα εκτελέσουμε θα ανεβούν στο site της Λέσχης. Δεν σας δίνονται τώρα, θα σας πει η Νεκταρία που θα τα βρείτε. Όλα θα τα βρείτε στο site της Λέσχης μας, www.ellaspastrychefclub.gr και όλα τα βίντεο θα αναρτηθούν στο YouTube, Ελλάς Pastry Chef Club. Okay. Λοιπόν, ζύμη σου, νερό, γάλα, ζάχαρη, αλάτι, βούτυρο, όλα μαζί σε μία κατσαρόλα. Μόλις αυτά αρχίζουν να βράζουν, παίρνουμε στην άκρη, ρίχνουμε το αλεύρι, κάνουμε ένα ζυμάρι, το ξαναπερνάμε λίγο από τη φωτιά, λίγο το ψήνουμε. Το ψήνουμε για ελάχιστο,
Θα σας δείξω που σταματάμε. Δεν χρειάζεται να ψηθεί ο πάτος, δεν χρειάζεται να καεί η ζύμη, δεν χρειάζεται να το έχουμε 10 λεπτά και να το ψήνουμε. Απλά λίγο ψήνουμε το αλεύρι και ξεκινάμε να το χτυπάμε. Να πω σε αυτό το σημείο λίγα λόγια για τον Λάσκαρη. Είναι κορυφαίος ειδικός του είδους, έχει εξαιρετικές τεχνικές και φυσικά νέες τεχνικές, εκτεταμένη γνώση και απίστευτη μεταδοτικότητα. Θα το καταλάβετε. Όσοι δεν έχετε παρακολουθήσει σεμινάρια του, να ξέρετε ότι κάνει πολύ συχνά σεμινάρια. Ένα από αυτά που θα παρακολουθήσετε, το γράφουμε εδώ στο μπάνερ, έχει στο Ηράκλειο της Κρήτης 19, 20 και 21 Μαρτίου και στη Θεσσαλονίκη 2, 3 και 4 Απριλίου. Θέλω να πω ότι στο σεμινάριο της Θεσσαλονίκης θα έχει 12 γλυκά, τάρτες, εκλέρ και οικογενειακά γλυκά και 50 συνταγές. Γενικότερα, πάνω από 50 συνταγές. Τα σεμινάρια του γίνονται πάρα πολύ γρήγορα sold out και γενικότερα ασχολείται πάρα πολύ με τα social media, ειδικά στο Instagram. Οπότε οτιδήποτε απορίες έχετε με βάση τις συνταγές του ή θέλετε να τον ρωτήσετε κάτι ή θέλετε να πάτε σε κάποιο σεμινάριο, το Instagram του το βλέπετε εδώ, Λάσκαρης, _Παλαμαρούδας και του στέλνετε μήνυμα. Εννοείται τον ακολουθείτε γιατί έχει τρομερές συνταγές και τρομερά γλυκά. Βλέπετε και στο μπάνερ κάποια από τα εκλέρ που φτιάχνει. Είναι κοσμήματα, δεν είναι γλυκά, πραγματικά. Αυτά τα λίγα και συνεχίζω μετά τα κοπλιμέντα. Ωραία, περιμένουμε λίγο να βράσει το μείγμα. Όταν ξεκινήσει να βράζει, το παίρνουμε στην άκρη, ρίχνουμε το αλεύρι μέσα. Η ζύμη σου είναι κατά κάποιο τρόπο λίγο εμπειρική ζύμη ως προς το αυγό. Δεν είναι πάντα στάνταρ το αυγό που θα βάλουμε μέσα. Βλέπουμε τη ρευστότητά του. Όταν κάνουμε ένα σου και θέλουμε να βάλουμε από πάνω κρακελίν, αυτό το ζυμάρι, αυτή τη ζύμη την αφήνουμε λίγο πιο σφιχτή, ώστε όταν βάλουμε το σου να μην μας απλώσει. Όταν θέλουμε να ψήσουμε χωρίς κρακελίν, αυτή τη ζύμη την κάνουμε πιο ρευστή. Εάν για κάποιον λόγο η ζύμη σας ξεφύγει και γίνει πάρα πολύ ρευστή, που δεν μπορείτε να τη δουλέψετε. Δουλεύετε, αν τη βάλετε στο ψυγείο, σφίγγει το βούτυρο, μπορείς να τη δουλέψεις. Αλλά ή σας περίσσεψε ή δεν μπορείτε να τη δουλέψετε, εάν τη ζύμη την ανακατέψετε με 30% ιταλική μαρέγκα, την απλώνετε σαν παντεσπάνι, σαν μπισκουί, ψήνετε, δεν θυμάμαι πόσα λεπτά, στους 170 και έχετε ένα πάρα πολύ ωραίο παντεσπάνι, το οποίο είναι και πάρα πολύ ελαστικό. Μπορείτε να τσερκάρετε μέσα σε τσερκάκια και να το γεμίσετε και να είναι εξωτερικά αυτό το μπισκουί, τέλος πάντων. Το ξέρατε αυτό? Όχι. Για να δείτε τι μπορείτε να μάθετε στα σεμινάρια του. Είναι απίστευτος. Εδώ θέλω πάρα πολλές ερωτήσεις να κάνετε. Πάρα πολλές ερωτήσεις. Ωραία. Λοιπόν, ξαναβάζω τη φωτιά και ψήνω μέχρι το σημείο που η ζύμη αυτή θα είναι, πώς να το πω, δεν θα κόβεται, δεν θα είναι άγρια. Θα υπάρχει μια ομοιομορφία, θα είναι πάρα πολύ συμπαγή, να το πω έτσι. Και πρέπει να είναι και ανοιχτό αυτό που ψήνεται. Το καλύτερο ψήσιμο είναι μεσαία θερμοκρασία, πιο δυνατή. Ποιο θεωρείς ότι είναι το καλύτερο πέρα, ψήσιμο? εδώ πέρα. Ναι. Σε μια κανονική θερμοκρασία. Δεν χρειάζεται πολύ δυνατά. Δεν θέλουμε τη ζύμη να τη στεγνώσουμε όπως γινόταν παλιότερα. Δηλαδή, οι τεχνικές έχουν αλλάξει, οι θερμοκρασίες έχουν αλλάξει. Ακριβώς, ακριβώς. Δεν χρειάζεται. Είμαστε μια χαρά. Φτάνεις τη ζύμη ώστε να γίνει μία μάζα, να μην κόβεται κατά κάποιο τρόπο. Ρίχνουμε. Δεν χτυπάμε δυνατά. Ξεκινάμε σιγά σιγά να χτυπάμε. Περιμένουμε να φύγει λίγο από τη θερμοκρασία ψησίματος, να πέσει λίγο η θερμοκρασία της κάτω από 60-50 βαθμούς και θα ξεκινήσουμε να βάζουμε σιγά σιγά το αυγό. Η βάση εδώ για τη συνταγή που έχω είναι τα 500 γραμμάρια αυγό. Αυτό, ανάλογα με το τι θέλω να κάνω, μπορεί να βάλω 480, 470, μπορεί να το πάω 530, 550.
έχουμε πάντα ένα καλύτερο αποτέλεσμα σε ψήσιμο όσο πιο ρευστή είναι η ζύμη. Όσο πιο ρευστή είναι η ζύμη, τόσο καλύτερο αποτέλεσμα έχω στο ψημένο αποτέλεσμα, στο τελικό αποτέλεσμα. Το αφήνω λίγο ακόμα. Αυτό δεν το χρειάζομαι άλλο. Αυτό εδώ, αυτό το χρειάζομαι. Όχι, το χρειάζομαι αυτό. Ξεκινάω σιγά σιγά το αυγό και όταν ολοκληρωθεί το μείγμα, χτυπάω μέχρι να κατέβει το μείγμα κάτω από 30 βαθμούς. 28, 29, 30, 27, εκεί. Από εκεί μετά το παίρνω, ιδανικά το αφήνω να ξεκουραστεί λίγο και το δουλεύω. Δεν βγαίνει στο καπάκι. Αυτό εδώ θα μας πάρει λίγο χρόνο. Να πω εγώ τους χορηγούς μας, λοιπόν, μέχρι να πέσει θερμοκρασία από τη ζύμη των Σου. Έχουμε Παπαρκυριαζής, Αφή Λαούδη, Αφή Γαλλή, Φάρμα Κοκ, Κόντι το ξηρή καρπί, Τσόκο Μπέλ, Gelato and Bakery Experts, Κρόνους Κουτσμάνης, Αφή Δουρμούσογλου, Φύλλα Νικηφορίδης, Φρίσλατ Κανπίνα, Στέλιος Κανάκης ΑΕΒΕ και Work Market. Τους ευχαριστούμε πάρα πολύ. Είναι εκθέτες εδώ. Μπορείτε να περάσετε και να ρίξετε μία ματιά στα προϊόντα τους. Επίσης, να ξαναπώ ότι όλες οι συνταγές θα ανέβουν στο site της Λέσχης Αρχιζαχροπλαστών Ελλάδος, www.elaspastrychefclub.gr. Και όλα τα σεμινάρια της Λέσχης, τα βίντεο, θα ανέβουν στο κανάλι μας στο YouTube, Ελλάς Pastry Chef Club. Ωραία. Τα μίξερα αυτά δεν είναι και τα πιο βολικά. Είναι λίγο... Λοιπόν, θα το αφήσω λίγο να χτυπιέται. Σιγά σιγά θα βάζω αυγό. Θα πάω στην παρακάτω Παρασκευή. Θα σας φτιάξω λίγο θα φτιάξω μία πραλίνα. Θα κάνουμε μία πραλίνα μισό φουντούκι, μισό αμύδγαλο. Περισσότερο αμύδγαλο έχει εδώ, γιατί τα φουντούκια τα φάγαμε. Απλά θα σας δείξω λίγο την τεχνική. Θέλω ένα κατσαρολάκι. Θέλω την κατσαρόλα από αυτή που κάναμε τα σου. Πραλίνες μπορούμε να φτιάξουμε με διάφορους τρόπους. Ένας τρόπος είναι ξηρός καρπός και άχνη. Δεν χρειάζεται καμία τεχνική, τίποτα. Σε ένα θερμομίξ, σε ένα ρομπότ, το χτυπάμε. Δεύτερος τρόπος είναι ξηρός καρπός και καραμέλα. Και ένας τρίτος τρόπος, ο οποίος θεωρητικά είναι ο πιο δύσκολος, είναι να καραμελώσει μαζί ο ξηρός καρπός και η ζάχαρη. Κάνουμε μια καραμέλα, θα ψήσουμε και το καρπό μαζί, το αφήνουμε να κρυώσει και το χτυπάμε σε ένα θερμομίξ και κάνουμε την πραλίνα μας. Θα το τελειώσω, θα το χτυπήσω κιόλας, γιατί θα σας κάνω ένα κρεμέ φουντούκι μετά. Θέλω να πω λίγα πράγματα για το κρεμέ και θα χρησιμοποιήσουμε και αυτή την πραλίνα. Η ζύμη των Σου, ποια είναι η κατάλληλη θερμοκρασία που μπορούμε να τα ψήνουμε?
Ωραία. Βασικά, ποια μας προτείνεις εσύ, που... Ωραία. Τώρα θα σας πω. Λοιπόν, σήμερα εγώ θα ψήσω εδώ στους 170 βαθμούς. Γιατί ο φούρνος που έχω, που είναι μέσα, δεν είναι τόσο δυνατός ή δεν τον έχουμε βρει πώς ακριβώς δουλεύει. Μπορείς να ψήσεις ζύμη σου ακόμα και στους 130 βαθμούς. Τόσο χαμηλά. Μία ιδανική θερμοκρασία για να έχεις ένα καλό αποτέλεσμα είναι περίπου στους 150-155 βαθμούς. Είσαι OK. Σε αέρα, μιλάμε για αέρα. Για τα μπάνια είναι άλλες θερμοκρασίες και άλλη τεχνική. Αλλά επειδή κυρίως υπάρχει στα περισσότερα εργαστήρια αέρας, φούρνος με αέρα, η θερμοκρασία είναι κανονικά εκεί 150-155 εκεί. Μία δεύτερη τεχνική έλατε. Σε φούρνο με αέρα είναι, ανεβάζουμε το φούρνο στους 250 βαθμούς. Όταν πιάσει αυτή τη θερμοκρασία τόσο ψηλά, ανοίγουμε, βάζουμε μέσα τα σου και σβήνουμε το φούρνο εντελώς, να μην δουλεύει καθόλου η θερμοκρασία. Και περιμένουμε περίπου, δεν θα σας το πω με χρόνο, θα σας το πω με θερμοκρασία, μέχρι να πέσει η θερμοκρασία στους 140-145 βαθμούς. Αυτό με κάποιον τρόπο σε ένα σβηστό φούρνο πρέπει να το μετρήσετε. Ή ανοίγετε για λίγο το φούρνο και δείχνει ένδειξη σε ποια θερμοκρασία είναι, μέχρι τους 140 βαθμούς από τους 250 που έχει ξεκινήσει, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα με τα σου. Έχουν ξεκινήσει να ψήνονται, μετά από ένα 20 λεπτό θα έχουν αρχίσει να παίρνουν και χρώμα και όταν φτάσει στους 140 βαθμούς, ξανανοίγεις το φούρνο στους 145 με χαμηλό αέρα, μέχρι να τελειώσει το ψήσιμο. Τώρα πόσο θα χρειαστεί για να τελειώσει το ψήσιμο, αυτό θα το δείτε. Αλλά με αυτή την τεχνική βγάζεις όσο το δυνατόν καλύτερο αποτέλεσμα σε ένα σου χωρίς κρακελίν. Να είναι λίο, να είναι καθαρό, να μην είναι σκασμένο, να είναι όπως πρέπει να είναι. Ωραία, εδώ πάμε καλά. Βάζω αυτό και σταματάω. Θέλω, ωραία, και θέλω ένα καθαρό ταψί με πάνω με το slip pad και τα μακαρόνια. Και μία μαρίζ παρακαλώ. Λοιπόν, πάμε λίγο στην πραλίνα. Ζάχαρη. Λίγο νερό για να κάνουμε το σιρόπι. Ιδανικά χρειαζόμασταν και μία βανίλια. Έχει πάρα πολύ ωραίο άρωμα. Και λίγο αλάτι. Κάνουμε ένα σιρόπι. Θα πάει περίπου στους 115-116 βαθμούς. Θα ρίξουμε μετά μέσα τον καρπό. Σε πρώτη φάση θα γυαλίσει. Σε δεύτερη φάση θα έχει εξατμιστεί η υγρασία όλη από μέσα και ο καρπός θα ζαχαρώσει και μετά θα αρχίσει να καραμελώνει. Όταν γίνει όλη η ζάχαρη αυτή η καραμέλα, το αδειάζουμε σε ένα slip pad για να κρυώσει και μόλις κρυώσει το χτυπάμε σε ένα θερμομίξ ή σε ένα ρομπότ και έχουμε μία πραλίνα πάρα πολύ εύκολη και πάρα πολύ φτηνή σε σύγκριση με το εμπορίου. Δώστε μου λίγο ένα λεπτάκι να μου φέρουν μία μαρίζ για να ξεκινήσουμε. Πολύ σημαντικό που μας δείχνεις τρόπους για να μειώσουμε ουσιαστικά και το κοστολόγιο, αλλά και την ενέργεια που ξοδεύουμε για να φτιάξουμε τα γλυκά. Low energy cost desserts. Δηλαδή, είναι μια τάση στο εξωτερικό, σωστά? Ναι. Που σε κάθε βιτρίνα υπάρχουν κάποια είδη γλυκών, τα οποία είναι χαμηλά σε ενέργεια. Δηλαδή, δεν έχουν διαδικασίες όπως chiller, πολλές ψήξεις, πολλά ψησίματα. Και κατάψυξη. Και κατάψυξη. Επίσης μπορεί,
όταν έχουμε ψημένες τάρτες μαζί με το σουδάκι, μπορούμε πάρα πολύ γρήγορα. Αυτό εδώ δεν ξέρω αν... όχι, δεν θέλω πιο μεγάλο, αλλά αυτό νομίζω ότι δεν είναι για φωτιά. Θέλω κόκκινη. Όταν έχουμε ψημένη μια τάρτα, έλεγα, και μεσού μέσα και σκέτη τάρτα, μπορείς πάρα πολύ γρήγορα, όταν είναι οι κρέμες σου έτοιμες, βγάζεις, στολίζεις, βάζεις κατευθείαν βιτρίνα. Δεν χρειάζεται να έχεις έτοιμες. Η τελευταία στιγμή τελειώσανε, έστησες 10 γλυκά, τα βγάλες βιτρίνα, φρέσκα, της στιγμής και χωρίς διαδικασίες από κατάψυξη σε κατάψυξη και από αποθήκη σε αποθήκη. Ωραία. Δεν θα βάλω άλλο αυγό, το αφήνω να κρυώσει. Όταν κρυώσει και πέσει στους 30 βαθμούς, θα τη βγάλω. Ιδανικά θα την άφηνα 1-2 ώρες. Όσο ξεκουράζεται, τόσο καλύτερο αποτέλεσμα θα έχουμε. Εάν ψήσουμε σου, βγάζοντας κατευθείαν από το μίξερ και ψήνουμε. Και αν αφήσουμε 2 ώρες τη ζύμη, θα έχουμε στις ίδιες θερμοκρασίες διαφορετικό αποτέλεσμα. Το δεύτερο το ζυμάρι θα φουσκώσει περισσότερο. Αν έχετε απορίες, συζητάμε. Τι απορίες, τα λέω πάρα πολύ καλά. Τα λέτε φανταστικά, γι' αυτό πρέπει να έχουν απορίες, γιατί τα λέτε τόσο φανταστικά που θα βρούνε κάτι να ρωτήσουν. Εγώ έχω πάρα πολλά να ρωτήσω, αλλά δεν θέλω να γίνουμε κουραστικοί. Ωραία. Ξεκινάει να βράζει. Ένα σιρόπι, όπως το σιρόπι που κάνουμε την Ιταλική μαρέγκα. Κάπου εκεί θα φτάσουμε στους 115-116 βαθμούς. Δεν χρειάζεται να μετρήσω. Θα ρίξω μέσα τον καρπό και θα σας δείξω τα στάδια πώς πάει. Ωραία. Ρίχνω. Ωραία. Κατερίνα, πάτε εκεί πίσω, ρε, μην ενοχλεί. Ωραία. Ορίστε. Προς το παρόν όχι. Οι συνταγές που θα ανεβούν στη σελίδα της Λέσχης, η πραλίνα είναι φουντουκιού και οι κρέμες το κρεμέτο φουντούκι και η πατησερή φουντούκι είναι με πραλίνα φουντουκιού. Κάνω μία πραλίνα τώρα που θα τη χρησιμοποιήσω για να τη δείτε, που έβαλα αμύγδαλο. Αμύγδαλο δεν θα δείτε πουθενά. Απλά ο κύριος Παυλάκης αμύγδαλο μας έφερε, δεν μας έφερε φουντούκι και τα φουντούκια λέει είναι ακριβά. Πού είναι ο Παυλάκης? Κύριε Παυλάκη, μας ακούτε? Έφυγε ο Παυλάκης. Μέσα είναι, μέσα. Ναι, όχι, άκουσε. Ωραία. Βλέπετε μέσα? Βλέπετε από κάπου? Φαίνεται? Από την κάμερα φαίνεται μέσα? Αν εδώ μέσα βάζαμε ένα λοβό βανίλιας, όχι βανιλίνη, βανίλια, αληθινή βανίλια, το αποτέλεσμα είναι εντελώς διαφορετικό. Έχει πάρα πολύ άρωμα και καταλαβαίνετε και πάρα πολύ στη γεύση. Το κοστολόγιο λίγο ανεβαίνει, αλλά το αποτέλεσμα αξίζει. Ανακατεύει λίγο. Ωραία.
Τώρα είναι στη φάση που θα αρχίσει λίγο να ζαχαρώνει, μέχρι να γίνει εντελώς ζάχαρη, εντελώς λευκό. Έχει φύγει εντελώς η θερμοκρασία από μέσα και θα αρχίσει μετά να καραμελώνει. Προσέχουμε λίγο στο καραμέλωμα, γιατί εάν μας ξεφύγει και μας καπνίσει, θα καπνίσει λίγο, αλλά αν μας καπνίσει πολύ, θα πικρίσει. Από εδώ και πέρα τώρα θέλει λίγο προσοχή στη θερμοκρασία, μέχρι να έχουμε ένα ωραίο καραμέλωμα. Βλέπετε μέσα από κάπου. Πού είναι η οθόνη? Μπροστά. Φαίνεται μέσα. Ωραία. Τώρα, κλείσου λίγο. Γνώση, πάθος και πρώτες ύλες, τι είναι? Ένα ωραίο γλυκό. Όχι, το τρίπτικο της επιτυχίας που θα σου κάνουν το ωραίο γλυκό. Πράγμα που το έχει ο κύριος Λάσχαρης. Να πω πάλι για τα σεμινάρια του, γιατί είδα ότι πάρα πολλοί τα φωτογραφίζουν. Είναι εδώ στο μπάνερ, στο Ηράκλειο Κρήτης 19, 20 και 21 Μαρτίου και στη Θεσσαλονίκη 2, 3 και 4 Απριλίου. Γίνονται όλα πολύ γρήγορα sold out, οπότε καλό θα ήταν να είστε ενημερωμένοι μέσω των social media, ειδικά στο Instagram που κάνει και τρομερή διαφήμιση και ανεβάζει όλες τις δημιουργίες. Λάσκαρης κάτω παύλα, Παλαμαρούδας, κάντε τον follow. Δεν βγαίνεις, Λοιπόν, σε λίγο είμαστε έτοιμοι. Κύριε Λάσκαρη, πείτε μας μερικά λόγια για εσάς. Είστε από Θεσσαλονίκη? Δεν είμαι από Θεσσαλονίκη, είμαι από Σαμοθράκη. Είμαι από Σαμοθράκη, έχω κατάστημα στη Σαμοθράκη, βρίσκομαι εκεί τα καλοκαίρια. Το χειμώνα βρίσκομαι Θεσσαλονίκη και γυρίζω σε διάφορα μέρη και κάνω σεμινάρια, κυρίως για εκλέρ. Τώρα για πρώτη φορά στη Θεσσαλονίκη θα κάνω ένα σεμινάριο που δεν θα είναι μόνο εκλέρ, θα έχει και άλλα γλυκά μέσα, θα έχει τάρτες και θα έχει και 4 κλασικά γαλλικά γλυκά, κλασικά στημένα, τύπου Σέντον Ωρέ, Πάρι Μπρέστ, Τάρτα Φλάν. Είναι πρώτο σεμινάριο. Κυρίως κάνω για εκλέρ. Αυτή τη φορά θα κάνω και άλλα γλυκά, γιατί θέλουν άτομα που έχουν παρακολουθήσει προηγούμενα σεμινάρια να ξαναδούνε κάτι. Και θα προσαρμόσουμε μέσα και άλλα γλυκά. Ένα δεύτερο πρόγραμμα. Εδώ είμαστε έτοιμοι. Ωραία. Θα κρυώσει και θα το χτυπήσουμε, να το μπλεντάρουμε. Το αφήνουμε λίγο να κρυώσει εδώ. Thank you. Ωραία. Εδώ είμαστε σχεδόν έτοιμοι. Θα ήταν έτοιμο αν δεν είχε το μίξερ από πάνω το καπάκι και έφευγε ο ατμός. Αυτά εδώ τα καπάκια τα βάζουν για προστασία, αλλά είναι εντελώς άκυρα, νομίζω, δεν κάνουν δουλειά. Ωραία. Ορίστε. Ναι. Θέλω σακούλα για τη ζύμη και θέλω και ένα κορνέ ίσιο. Ωραία. Το πρώτο γλυκό θα είναι μια τάρτα γεμισμένη με ζύμη σου. Θα ψηθούν μαζί. Θα τη γεμίσω μέσα με μια καραμέλα και με μια πατησερή φουντούκι. Και από πάνω θα τη στολίσω με ένα κρεμέ φουντούκι. Το δεύτερο γλυκό θα είναι μια τάρτα σοκολάτας, τσινόμενης.
Θα σας δείξω, η βάση του είναι κάτι σαν brownies θα πω. Η τεχνική είναι brownies, θα σας πω λίγο την τεχνική, δεν θα το κάνω εδώ. Θα κάνω την κρέμα, την γκανάζ, η οποία είναι ψινόμενη, η οποία είναι μια πολύ εύκολη γκανάζ. Απλά όταν θα τη φτιάξετε και θα τη δοκιμάσετε, έχει τέλεια υφή και τέλεια γεύση. Είναι ό,τι πιο σοκολατένιο γλυκό θα έχετε φτιάξει. Και από πάνω θα στολίσουμε με μία μοντέ. Δεν θα την κάνω τη μοντέ εδώ, την έχω έτοιμη. Απλά θα σας πω τη διαδικασία. Η μοντέ είναι μια πολύ εύκολη κρέμα. Είναι μια πολύ εύκολη μους. Γκανάζ να το πω. Θα σας πω λίγο τη διαδικασία και θα δείτε το αποτέλεσμα. Εδώ τι έγινε. Σαμποντάζ. Παυλάκης. Ωραία. Θέλω τη λαμαρίνα, μέσα έχω τη λαμαρίνα με τα ταρτάκια. Κατά. Ναι. Ωραία. Ωραία. Ταρτάκι, φόρμαρα από μέσα, τα φόρμαρα από πριν. Έκοψα κύκλο, το έβαλα για να έχουμε απ' έξω το αποτέλεσμα όπως είναι αυτό το τσέρκι τέλος πάντων. Θα γεμίσουμε εδώ με τάρτα σου, με ζύμη σου. Θα βάλουμε κρακελίνο το οποίο το έχω έτοιμο και το έχω κόψει. Και θα ψήσουμε, τώρα θα ψήσω στους 170 βαθμούς για 25 λεπτά και θα το δω πώς θα πάει. Ίσως ξεφύγουμε λίγο παραπάνω, πάμε στους 30. Θα γεμίζουμε με μια πατηστερή, θα βάλουμε λίγο καραμέλα και θα στολίσουμε με ένα κρεμέ. Πολύ ταιριαστή συνδυασμή όλοι αυτοί. Και πρέπει να έχει και πολύ ωραίες υφές, και το τραγανό και το αφράτο. Ωραία. Οι υφές στις κρέμες και στα παγωτά, εγώ πιστεύω, πέρα από τη γεύση που πρέπει να είναι ωραίο σε γεύση, πολύ σημαντικό ρόλο παίζουν οι υφές. Εάν το γλυκό δεν έχει υφή, εάν το παγωτό δεν έχει υφή και καταλάβεις στο στόμα σου ένα γρατζούνισμα, και ένα γρατζούνισμα όχι από τον καρπό που θα καταλάβετε στην τάρτα αυτή που είναι η πραλίνα μέσα, που την έχω αφήσει επίτηδες να είναι λίγο ο καρπός να το καταλαβαίνεις. Όταν είναι μια αστοχία στην υφή της και καταλάβεις στο στόμα σου σαν άμμο, είναι ένα σκουπίδι. Ό,τι και αν έχεις βάλει μέσα, ό,τι υλικά και αν έχεις χρησιμοποιήσει, είναι σκουπίδια. Παίρνω παγωτό, τρώω παγωτό και βρίσκω μια υφή σκληρή σαν άμμο. Λέει, εντάξει, η υφή δεν είναι καλή, αλλά έχει πολύ ωραία γεύση. Όχι, είναι σκουπίδια. Δεν μπορείς να λες ότι είναι ωραίο αυτό το πράγμα. Όχι ακόμα αυτό, όχι ακόμα αυτό. Όχι ακόμα, γιατί θα ξεπαγώσει. Αν έχει ρεύμα, ναι. Ωραία, φάω και αυτό εδώ μέσα. Ωραία, θέλω λίγο χαρτί. Ωραία. Λοιπόν. Εάν εγώ έκανα εκλέρ σήμερα, θα ήταν περισσότερο ρευστό. Δεν θα κοβότανε να κάνει αυτές τις γωνίες. Θα έτρεχες, η ροή της θα ήταν σαν μακαρόν. Θα ήταν τόσο ρευστό. Εάν για κάποιο λόγο γίνει πάρα πολύ ρευστό και δεν μπορείτε να το δουλέψετε, μπορείτε να το βάλετε στο ψυγείο για 1 ώρα και θα σφίξει, γιατί θα σφίξει το βούτυρο. Ο φούρνος είναι, ρώτα λίγο τον Παυλάκη αν ο φούρνος είναι εντάξει. Θέλω 170. Αν, όπως είπατε, βγει πιο ρευστό το ζυμάρι μας σε ένα σου ή σε ένα εκλέρ, το βάλουμε στο ψυγείο και το δουλέψουμε. Το αποτέλεσμα δεν θα είναι όμως το ίδιο. Θα είναι το ίδιο. Θα είναι το ίδιο, αν είναι πιο ρευστό. Ναι. Θα είναι το ίδιο, μπορεί να είναι και καλύτερο. Τέλεια. Θα είναι πιο τραγανό. Όχι, θα είναι πιο ωραίο το αποτέλεσμα, το οπτικό.
συντρέχω λίγο τη διαδικασία. Θα το άφηνα λίγο να ξεκουραστεί, να κρυώσει λίγο. Δεν μας παίρνει ο χρόνος. Και ξεκινάμε. Πόσο? 170, ναι. Ωραία. Τώρα το θέλω. Ωραία. Πρώτη φορά το κάνω, έτσι με την τάρτα. Άμα δεν βγει... Αποκλείεται να μην βγει. Ποτέ δεν ξέρεις. Λοιπόν, κρακελίν, τίποτα, ένα μπισκοτάκι, ζάχαρη μαύρη, αλεύρι και βούτυρο. Βάζουμε από πάνω. Άψη του είναι πάρα πολύ όμορφο. Σημαίνω τώρα το δούμε. Αν η ζύμη αρχίζει να φουσκώνει και κάποιος ανοίξει το φούρνο για να τα δει, γεια σας. Αν μας κάνουν σαμποτάζ δηλαδή. Ωραία. Θα τα βάλω να τα ψήσω. Περιμένω λίγο. Πάω λίγο για να δω. Να πούμε και τους χορηγούς μας. Έχουμε Παπακυριαζής, Αφή Λαούδη, Αφή Γαλλή, Φάρμα Κοκ, Κόντι το ξηρή καρπί, Τσόκο Μπέλ, Gelato and Bakery Experts, Κρόνους Κουτσμάνης, Αφή Δουρμούσογλου, Φύλλα Νικηφορίδης, Friesland Καμπίνα, Στέλιος Κανάκης ΑΕΒΕ και Work Market. Τους ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήταν για ακόμη μία φορά κοντά μας. Είναι εκθέτες, οπότε μπορείτε να περάσετε και να δείτε τα προϊόντα τους. Αυτό εδώ δεν χρειάζομαι. Ωραία. Αυτά εδώ. Λοιπόν, μέχρι να κρυώσει η πραλίνα που κάναμε, ο ξερός καρπός που καραμελώσαμε και να περάσω στο κρεμέ, θα σας κάνω λίγο την κανάζ, την ψινόμενη και θα σας πω λίγο και για τη βάση. Θα χρησιμοποιήσω το Thermomix σαν μπερ-μαρί. Θα λιώσω μέσα τη σοκολάτα με την κρέμα και ό,τι έχει συνταγή. Θα σας πω λίγο τη συνταγή εδώ. Φέρε λίγο αυτό που έχουμε ζυγισμένο μέσα. Τώρα έχουμε περάσει στη δεύτερη συνταγή μας. Έχουμε περάσει το δεύτερο γλυκό, το σοκολατένιο. Ωραία. Έχει κρέμα, ζάχαρη, σοκολάτα, αλάτι και βανίλια. Ένα μείγμα είναι αυτό. Θα βάλουμε εδώ την κρέμα με τη ζάχαρη και τη σοκολάτα να λιώσουνε, να έχουμε μία λιωμένη γκανάζ και σε ένα ξεχωριστό μπολάκι θα ανακατέψουμε το γάλα της συνταγής και το αυγό της συνταγής. Αυτή είναι η διαφορά από την γκανάζ, ότι θα πέσει μέσα το αυγό και όταν τελειώσει το ψήσιμο με το brownies, κρυώνει το brownies, ρίχνουμε αυτή την γκανάζα από πάνω και βάζουμε στο φούρνο για 10 λεπτά στους 130 βαθμούς, ώστε να ψηθεί το αυγό και να δέσει την κρέμα. Όταν θα το βγάλετε από το φούρνο, αυτό θα είναι πάρα πολύ ρευστό. Θα νομίζετε ότι θα είναι πολύ ζουμί, σαν να μην έχει γίνει τίποτα. Την επόμενη μέρα, από τη σοκολάτα που έχει μέσα και από το ψημένο το αυγό, αυτό θα έρθει και θα γίνει μία κρέμα πάρα πολύ απαλή, με τέλεια υφή. Επιμένω στην υφή, δοκιμάστε αυτό το γλυκό, θα είναι φανταστικό. Θα σας αρέσει πάρα πολύ. Λοιπόν, κρέμα. Ναι.
ζάχαρη, αλάτι. Προσθέστε αλάτι σε όλες σχεδόν τις συνταγές σας. Μία πρέζα αλάτι αναδεικνύει το αλάτι όλες τις γεύσεις. Και γάλα και αυγά μαζί. Σπάστε λίγο με ραπιρούνι. Και σοκολάτα στο πρώτο μείγμα. Μία σοκολάτα από 55 μέχρι 58, 60. Αν φτάσετε στο 60... Αν φτάσετε στο 60%, κατεβάστε από τη συνταγή λίγα γραμμάρια σοκολάτας. Ζεστάντε σε μπεν μαρί αυτά τα υλικά για να λιώσουν και να ομογενοποιηθούν μέχρι τους 60-65 βαθμούς. Και όταν το αποτέλεσμα είναι έτοιμο, ζεστό, λιωμένη η σοκολάτα και έχουμε μία αλία γκανάζ ομογενοποιημένη, ρίχνουμε μέσα το γάλα με τα αυγά και αυτό μετά, εάν το αφήσετε ένα βράδυ ψυγείο και το ψήσετε την επόμενη μέρα, θα έχετε καλύτερο αποτέλεσμα ως προς την υφή, που έτσι κι αλλιώς έχει καλό αποτέλεσμα, αλλά και πολύ πιο γυαλιστερό. Θα έχει πιο ωραία γυαλάδα. Και γενικότερα, ζύμες μπράουνις, σουφλέ, μπισκουί, σοκολατένια, κρέμες τέτοιες σοκολατένια την επόμενη μέρα, έχεις καλύτερο αποτέλεσμα και στο ψήσιμο. Δηλαδή, αν ψήσεις ένα σουφλέ φτιάχνοντας τώρα τη ζύμη ή την αφήνεις ένα βράδυ ψυγείο, η ζύμη που την έχεις αφήσει ένα βράδυ στο ψυγείο έχει πολύ καλύτερο αποτέλεσμα στο ψήσιμο, στην υφή της και στη γεύση της. Γιατί βγάζει η σοκολάτα τα αρώματά της. Ωραία. Θέλει κάποιος να ρωτήσει κάτι? Έρχομαι. Τώρα φοράω και τα κούνη, μην με κατεβάζετε. Άμα είναι να ρωτήσετε να μου πείτε. Μην ανεβοκατεβαίνω. Δεν θυμάμαι αν το είχαμε αναφέρει στην καραμέλα. Η ξηρή καρπή ήταν roasted. Όχι, ήταν ομή. Όχι, δεν ήταν ομή η ξηρή καρπή. Ξηρή καρπή ήταν ψημένη. Ήταν ψημένη. Δεν μπορείς να κάνεις πραλίνα με ομό καρπό. Θα γίνει μία μάζα και ο καρπός που είναι άψητος δεν έχει και τη γεύση. Ψήνουμε περίπου στους 160 βαθμούς, 15-20 λεπτά. Στο φιστίκι γίνης, εγώ ψήνω πάρα πολύ χαμηλά, ψήνω 140 βαθμούς για περισσότερη ώρα, για περίπου μισή ώρα, 25 λεπτά, ώστε να μην χάσω το χρώμα. Γιατί το φιστίκι όσο το ψήνεις, χάνεις το χρώμα, φεύγεις από πράσινο και γίνεται καφέ. Δεν είναι πρόβλημα, είναι πρόβλημα μόνο στο μάτι. Εάν δείτε παγωτό με καφέ χρώμα φιστίκι, αυτό το παγωτό είναι σούπερ, είναι αληθινό. Αν δείτε παγωτό πράσινο λαχανί, είναι λίγο θέμα. Όσο πιο καφέ, τόσο πιο πολύ το προτιμάτε. Έχουμε άλλη μια ερώτηση. Το ελληνικό φιστίκι, το φιστίκι υγιεινής, έχει περισσότερα έλαια, δεν έχει καλό χρώμα και είναι και πάρα πολύ ευαίσθητο στο ψήσιμο. Δηλαδή γίνεται καφέ πάρα πολύ γρήγορα. Αυτό το ψήνεις πάρα πολύ χαμηλά για περισσότερη ώρα. Πολλοί βάζουν το φιστίκι 2 μέρες σε στόφα, ώστε να ξεραθεί στη στόφα, να αφυδατωθεί στη στόφα, για να κρατήσουν ακριβώς όλο το χρώμα. Ακούω. Όχι, πείτε το εσείς. Είπατε για βανίλια. Μπορούμε να βάλουμε δάκρυ μαστίχας? Μαστίχα. Ναι, φυσικά. Εντάξει. Και είναι και πάρα πολύ ωραία. Μπορείτε να βάλετε τόνκα. Επίσης πάρα πολύ ωραία. Αλλά και η μαστίχα, ναι. Για μένα η μαστίχα είναι στις γεύσεις μου, είναι top. Είναι πολύ ωραία. Λοιπόν. Τίποτα. Ένα λεπτάκι λίγο να δω αυτό που ψήνω.
Ωραία. Εδώ είναι σχεδόν έτοιμο. Έτσι κι αλλιώς δεν θα το χρησιμοποιήσω, δεν θα το ψήσω, έχω ψημένο. Ρίχνω το αυγό με το γάλα μέσα σε αυτό το μείγμα. Έχουμε άλλη μία ερώτηση, μπορούμε? Ορίστε. Καλησπέρα. Όταν κάνετε την καραμέλα, δεν είπατε ότι ο καρπός ψήνεται την ώρα που καραμελοποιείται ο καρπός? Εδώ. Ναι. Δεν είπατε ότι από τη στιγμή που θα κρυσταλλοποιηθεί δεν προλαβαίνει να ψηθεί όπως θα έπρεπε. Δεν μπορεί να βγάλει τα έλαια του όπως θα έπρεπε. Ωραία. Πρέπει να είναι ψημένος ο καρπός για να το ρίξεις να το κάνεις πραλινά. Εάν δεν είναι ψημένος ο καρπός, όταν το χτυπάς θα γίνει ένα ζυμάρι. Δεν μπορεί να γίνει πραλινά, δεν μπορεί να βγάλει τα λάδια του. Ωραία. Δεν θα έχεις αποτέλεσμα. Ναι. Και άλλη μια ερώτηση. Η βανίλια, το στικ, δεν γίνεται να καεί σε καμία θερμοκρασία? Ορίστε. Άμα βάλουμε στικ βανίλιας στην καραμέλα, δεν μπορεί να καεί, να την κάψουμε? Όχι. Και θα ρίξετε μέσα και το κοτσάνι. Και θα το μπλεντάρετε με το κοτσάνι μαζί. Θα ψηθεί έτσι, θα καραμελώσει και θα το μπλεντάρετε μαζί με το κοτσάνι. Οκ, ευχαριστώ. Ωραία. Δεν ξέρω, βλέπετε μέσα. Είναι μία γκανάζ. Αυτή εδώ θα δείτε το αποτέλεσμα ποιο είναι. Μπορείτε να γεμίσετε τάρτες και να τις ψήσετε μαζί. Μπορείτε να το ψήσετε μόνο του και να έχετε μία κρέμα, δηλαδή σε ένα μπολάκι, και να είναι μία κρέμα σοκολάτας. Από αυτό το αποτέλεσμα και μετά, εδώ, αν το αφήσετε μία μέρα, αυτό θα γυαλίσει γιατί θα φύγει όλος ο αέρας που έχει πάρει τώρα μέσα από το μπλεντάρισμα και θέλει στους 130 βαθμούς για 10 λεπτάκια. Όταν θα το βγάλετε θα είναι πάρα πολύ ρευστό. Μην το φοβηθείτε, θέλει το χρόνο του, θα σφίξει με τη σοκολάτα και θα σφίξει και με το αυγό που έχει ψηθεί ήδη μέσα. Ωραία, αυτά εδώ λίγο τα πετάμε. Αυτό πέταμα, πλένει το λίγο να κάνουμε την πραλίνα. Ωραία. Χρήστο, είναι αναμένο το σοκ. Είναι αναμένο το σοκ. Όχι. Λίγο. Λίγο να κρυώσει ο καρπός. Αν βάλετε τον καρπό μέσα ζεστό, θα γίνει ένα σώμα. Δεν μπορεί δηλαδή η καραμέλα θα γίνει μια μπάλα. Έχουμε άλλη μια ερώτηση. Μια ερώτηση να κάνω κι εγώ. Αυτή την τάρτα με την κανάζ, μετά στο ψυγείο θα σφίξει ακόμα περισσότερο άμα πεις να κάνουμε μια τάρτα μόνο με την κανάζ? Ναι. Ή είναι καλύτερα σε ουδέτερη βιτρίνα να την έχεις? Είναι καλά να είναι στη βιτρίνα, να είναι σε μια θερμοκρασία. Δεν θα σφίξει αρκετά. Χειμώνα με μια θερμοκρασία δωματίου στους 20 βαθμούς δεν θα έχεις κανένα πρόβλημα να είναι έξω. Εγώ θα την προτιμώ να είναι δροσερή, να μην είναι σε θερμοκρασία δωματίου. Απλά μπορεί να είναι και σε θερμοκρασία δωματίου. Δεν παθαίνει απολύτως τίποτα. Εντάξει, οκ. Αυτό. Ευχαριστώ. Ωραία. Έχουμε και άλλη ερώτηση. Ορίστε. Γεια σας. Αφού ψήσω την τάρτα με το σου, πώς και για πόσο μπορώ να το αποθηκεύσω? Μπορείς, εάν το αφήσεις για πάρα πολλή ώρα και το αποξηράνεις κάπως έτσι, μπορείς να το αφήσεις σε ένα box χωρίς υγρασία για κάποιες μέρες, αλλά να σιγουρευτείς ότι το σου έχει στεγνώσει καλά και μπορείς να το αποθηκεύσεις στην κατάψυξη για μήνες. Το βγάζεις από την κατάψυξη, το περνάς 5 λεπτά, 4 λεπτά από τους 150 βαθμούς στον αέρα και το δουλεύεις σαν να έχει ψηθεί εκείνη τη στιγμή. Αυτό μπορείς να το κάνεις και με τα σου και με τα εκλέρ. Ψημένα, κατάψυξη, βάζεις όσα θέσεις στο φούρνο, στους 150 βαθμούς, 3 λεπτάκια στον αέρα. Αυτά βγάζοντας από την κατάψυξη θα δεις ότι είναι κάπως τσαλακωμένα, κάπως αρρωστημένα να το πω έτσι. Μόλις θα χτυπήσει η θερμοκρασία,
έρχονται και ξαναγίνονται όπως ακριβώς τη στιγμή που τα ψήσες. Και μπορείς να το δουλέψεις. Και κάτι ακόμα. Ορίστε. Στον αερόθερμο, όταν ψήνω σούι εκλέρ, Σκάνε. δεν μπορώ να ελέγξω τον αέρα. Ναι. Τι κάνω? Θα κάνεις την τεχνική με τους 250 βαθμούς που είπα. Θα είναι... Μετά όταν το ξεκινάω, κατευθείαν αλλάζει η όψη τους. Ωραία. Αν κάνεις αυτή την τεχνική και αν ο φούρνος σου είναι λίγο καλά μονωμένος, λέγοντας μονωμένος, να μην πέσει η θερμοκρασία, δηλαδή έχει φούρνο από τα 250, το κλείνεις και σε 7 λεπτά είναι 50 βαθμούς. Δεν κάνεις τίποτα. Ψήνεις όπως ψήνεις, δεν μπορείς να το αλλάξεις. Ή θα δοκιμάσεις στους 130 βαθμούς για να ψήσεις. Εάν ο φούρνος σου κρατήσει τη θερμοκρασία, δηλαδή από τους 250 κάνει να πέσει στους 140 που είπα, 20-25 λεπτά, αυτά ήδη θα έχουν αρχίσει να ψήνονται. Θα έχουν αρχίσει να παίρνουν χρώμα, θα έχει πάρει τον όγκο που χρειάζεται και μετά θα ξεκινήσεις από τους 140-145 βαθμούς. Δεν θα πας ψηλά, μόνο για να το ψήσεις. Εκεί θα έχεις το αποτέλεσμα που χρειάζεται ή το καλύτερο αποτέλεσμα που μπορεί να βγάλει αυτός ο φούρνος. Ο φούρνος είναι το α και το ω στο να βγάλεις ένα καλό σου. Ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν. Όχι. Sorry, εδώ θέλω και ένα φύλλο. Δεν θα κάνω κάτι. Με τι συνεχίζουμε, κύριε Λάσκαρη? Τώρα θα κάνω λίγο, να δω λίγο τα σουδάκια και θα συνεχίσω. Τέλεια. Έχουμε θέμα low energy cost desserts για όσους ήρθανε τώρα και για όσους κατά τη διάρκεια δεν έχουν καταλάβει ακόμη τι κάνουμε. Είναι μια τάση στο εξωτερικό. Σε κάθε βιτρίνα υπάρχουν μερικά είδη τέτοιου είδους γλυκών, δηλαδή low energy. Αποφεύγουμε μερικές διαδικασίες όπως η ψήξη, η κατάψυξη, η θέρμανση και έτσι κατά κάποιο τρόπο μειώνεται το κόστος του. Θα δείξουμε τεχνικές ψησίματος, νόστιμες υφές και ταιριαστούς συνδυασμούς για ένα ιδανικό αποτέλεσμα. Έχουμε ξεκινήσει με μία τάρτα φουντουκιού, η οποία έχει ζύμη, σούκρα και λίν, που την ψήνουμε τώρα. Θα κάνουμε μία πατησερή φουντούκι, μία καραμέλα και ένα κρεμέ. Και θα κάνουμε και άλλη μία τάρτα ουσιαστικά, η οποία οι τεχνικές μπορούν να χρησιμοποιηθούν όχι ακριβώς σαν τάρτα. Άμα τη δείτε δεν θα σας θυμίσει τάρτα, θα σας θυμίσει κορμό. Είναι ένα μπισκουί πάρα πολύ μαλακό σαν μπράουνι, η κρέμα υψινόμενη που δείξαμε πριν και μία μοντέ σοκολάτας με φρέσκα φρούτα και σαμπλέ. Πάρα πολύ όμορφα γλυκά. Λοιπόν, θα κάνω πρώτα την πραλίνα και θα ξεκινήσω μετά με ένα κρεμέ και θα πω λίγο μια ωραία τεχνική για τα κρεμέ και δοκιμάστε την γιατί θα σας λύσει τα χέρια. Πάρ' το λίγο αυτό. Κάτι σημαντικό για τις πραλίνες. Όταν χτυπάμε πραλίνες στο Thermomix ή σε ρομπότ, η θερμοκρασία της πραλίνας να μην ανέβει πάνω από 45 βαθμούς. Όσο τη χτυπάμε, λόγω της τριβής, αυτό αρχίζει να ζεσταίνεται. Εάν είναι μεγάλη η ποσότητα, θα αρχίσει να ανεβάζει τη θερμοκρασία. Να μην μας καπνίσει, γιατί θα βγάλει ο καρπός τα λάδια του. Στους 40 βαθμούς, 45, αν δεν έχει γίνει αυτό που θέλουμε, το αποτέλεσμα που θέλουμε, σταματάμε, το αφήνουμε κρυώνει ή το βάζουμε chiller, το βγάζουμε και αρχίζουμε να ξαναχτυπάμε. Μην φτάσει 60, 70, 80 βαθμούς και αρχίζει να βγάζουν καπνούς αυτά, αλλάζει η γεύση και βγάζει λάδια. Χαλάει το αποτέλεσμα. Λοιπόν, χωρίς θερμοκρασία, πάμε.
Έχει απίστευτο άρωμα. Τώρα θέλω τη μικρή. Θέλω τη μικρή τη Μαρίζ και ένα μπολ. Να τη βγάλω να τη δείξω. Αρχίζει να γίνεται. Εάν δείτε ότι είναι σφιχτή, μπορείτε να τη βοηθήσετε με λίγο ηλιέλαιο. Ωραία. Σε πολλές συνταγές, το λάδι που χρησιμοποιούν για τις πραλίνες, στις συνταγές το δίνει λάδι σταφυλιού. Είναι ένα λάδι από κουκούτσι από το σταφύλι. Αυτό το λάδι το χρησιμοποιούν γιατί είναι κυρίως άοσμο και δεν έχει καμία γεύση. Το ίδιο αποτέλεσμα γίνεται και με το δικό μας το ηλιέλαιο. Δεν καταλαβαίνεις τη διαφορά. Η διαφορά στο λάδι αυτό, πολλές φορές όταν δίνουμε μία επικάλυψη, η οποία είναι ισχυρή επικάλυψη σοκολάτα, ξηρός καρπός, και έχει μέσα και λίγο ηλιέλαιο για να γίνει πιο ρευστό. Πολλές φορές η διαφορά, αν χρησιμοποιήσεις ηλιέλαιο για λάδι σταφυλιού, το κοστολόγιο είναι εντελώς τεράστιο. Το ένα έχει 1,5 ευρώ, το άλλο έχει 7-8 ευρώ. Δεν ξέρω πόσο, δεν το χρησιμοποιώ. Αλλά το αποτέλεσμα είναι ότι όταν επικαλύψεις ένα κέικ, όταν το κόψεις, η μία επικάλυψη με το λάδι σταφυλιού δεν κάνει λέπια, δεν ξεκολλάει. Είναι πιο σταθερή, κολλάει πιο καλά και έχει και πιο ωραίο αποτέλεσμα ως προς το δάκωμα. Εγώ βέβαια όταν κάνω επικαλύψεις σε κέικ ή σε τούρτες με τέτοιο γλάσο, χρησιμοποιώ βουτυροκακάο γιατί έχει πιο τραγανό αποτέλεσμα από το ηλιέλαιο. Δεν βάζω ηλιέλαιο, βάζω βουτυροκακάο. Υψηλότερο κοστολόγιο, καλύτερο αποτέλεσμα όμως. Λοιπόν, θέλω λίγο ηλιόλαιο. Ελάχιστο σε ένα ποτηράκι να την κάνω. Από εδώ είμαι σχεδόν έτοιμος. Λίγο θα φτιάξω λίγο την υφή της. Το βάλω εδώ. Όχι εδώ, Λοιπόν, ένα λεπτάκι να το τελειώσω για να φύγει αυτό από εδώ πάνω, για να σας δείξω λίγο τι σας έλεγα με το κρεμέ. Όχι, εντάξει. Θα τελειώσουμε αυτό εδώ. Μυρίζει τέλεια, ναι. Ξέρεις κάτι, δεν το χρειάζομαι, δεν θα βάλω. Όχι. Αυτό έχει ζεσταθεί λίγο, δηλαδή σε αυτή τη φάση τώρα το σταματάμε. Έχει τελειώσει, δεν θα κάνω κάτι άλλο, αλλά εάν δεν είχε τελειώσει, το σταματάμε εδώ, το αφήνουμε λίγο να κρυώσει, το βάζουμε λίγο στο ψυγείο και το ξαναχτυπάμε. Θα ήθελα λίγο να περάσει λίγο, μόνο να το μυρίσετε, όχι για... Θα σας ανοίξει η όρεξη, να ξέρετε. Εγώ προειδοποιώ. Αν είχε μέσα βανίλια, θα ήταν το αποτέλεσμα τεράστιο, η διαφορά. Ορίστε. Όχι. Ναι. Ορίστε. Κουταλάκι απαγορεύεται. Φανταστικό. Εννοείται.
πραλίνα. Λοιπόν, εδώ έχει και ένα... Λοιπόν, θα κάνω ένα κρεμέ φουντούκι. Φουντούκι όχι, τώρα είναι με το αμύδγαλο. Με αυτή την πραλίνα, στη συνταγή που έχω φτιάξει και την έχω έτοιμη, είναι φουντούκι. Κρέμε γκλέζ, κρέμα γάλακτος ή γάλα, τέλος πάντων ένα υγρό και κρόκος. Μαγειρεύουμε και φτάνουμε από τους 82 βαθμούς μέχρι τους 85. Από τους 85 και επάνω ψήνεται το αυγό και έχουμε μια ομελέτα. Κάνει κομμάτια. Αυτό που θέλω να δείξω και έχετε το στο μυαλό σας και δοκιμάστε το. Θα βάλω μέσα τα υγρά που έχει η συνταγή. Στη συγκεκριμένη συνταγή είναι μόνο κρέμα. Έχει λίγο τυρί κρέμα μέσα. Και έχει μέσα και λίγη ζάχαρη. Μέσα. Εδώ έχω τον κρόκο. Βάζω... Όχι. Βάζω τον κρόκο ξεχωριστά σε ένα μπολάκι. Και θέλω να είναι σε θερμοκρασία δωματίου. Όταν αυτό εδώ, το μείγμα, λίγο ζεσταθεί, θα ρίξω λίγο μέσα εδώ στον κρόκο, ελάχιστο, για να σπάσει ο κρόκος. Και να έρθει σε μια θερμοκρασία από 20 μέχρι 25 βαθμούς. Όταν το μείγμα των υγρών κοχλάσει, βράσει, θα το ρίξω κατευθείαν και γρήγορα μέσα στους κρόκους. Κατευθείαν έχουμε μία κρέμε γκλέζ, έχει πάει κατευθείαν 85 βαθμούς και δεν υπάρχει περίπτωση ούτε να σας καεί, ούτε να πιάσει ο πάτος, ούτε δεν χρειάζεται να κάθεστε με το θερμόμετρο. Αυτό είναι πάρα πολύ καλή τεχνική για μεγάλες ποσότητες. Αυτό ακριβώς θα ρωτούσα τώρα, για την ποσότητα. Για μεγάλες ποσότητες και για προσωπικό το οποίο δεν είναι έμπειρο. Για να κάνει μια τέτοια κρέμα, για να κάθεται με το θερμόμετρο, να πάει 82, να πάει 83, να πιάσει ο πάτος, να μην πιάσει ο πάτος. Ναι. Ελάχιστο μέσα, λίγο να σπάσει το πρώτο μείγμα. Εδώ. Ωραία. Και περιμένουμε να βράσει. Να βράσει καλά, να κοχλάσει. Και θα σας δείξω τώρα το αποτέλεσμα. Πες τους να μην ανοίξουν το φούρνο μέχρι να δω. Βλέπουμε δηλαδή μια διαφορετική τεχνική για την κρέμα αγγλέζ. Πιο σίγουρη, πιο γρήγορη. Και πιο εύκολη. Και πολύ πιο εύκολη. Ωραία. Σημαντικό να είναι σε θερμοκρασία δωματίου ο κρόκος. Να μην ανοίξουν το φούρνο και να μην κάνουν τίποτα. Θα το δω εγώ. Ναι. Λίγο ακόμη.
Αρχίζει να βράζει. Ωραία. Κοχλάζει. Και είμαστε εδώ. Δεν ξέρω αν καταλαβαίνετε. Έχει γίνει μια κρέμε γκλέζ. Δεν χρειάζεται θερμόμετρο. Το βλέπετε λίγο στην κάμερα. Φαίνεται, ναι. Αυτό το πράγμα. Ούτε μετράς, ούτε περιμένεις κάθεσαι από πάνω. Μόλις βράσεις το ένα μείγμα, το ρίχνεις μέσα στο άλλο και έχεις τελειώσει. Ωραία. Ορίστε. Τώρα ρίχνουμε εδώ 100 γραμμάρια τη συνταγή πραλίνα. Δεν θα το χρησιμοποιήσω, γι' αυτό δεν το ζυγίζω. Απλά για να σας δείξω το αποτέλεσμα. Ωραία. Και θα σας δείξω πώς έχει γίνει. Δεν φαντάζεστε πόσο ωραία μυρίζει. Θέλεις απλά έτσι να Ζελατίνη μέσα. Όχι. Και αυτό εδώ είναι ένα κρεμέ φουντούκι. Ωραία. Και τώρα θα αρχίσουμε να στείνουμε. Η τάρτα με το σου έχει γίνει πάρα πολύ ωραία. Έχει πάει πάρα πολύ καλά. Σας το είπα και πριν, εννοείται ότι θα πήγαινε πολύ καλά. Δεν υπήρχε περίπτωση να μην πάει. Πάνω βλέπετε το φούρνο, μαζεύουμε από εδώ. Να ευχαριστήσω πάρα πολύ, εννοείται, το ΔΣ της Λέσχης μας για ακόμη μία φορά. Χωρίς αυτούς δεν θα υπήρχε όλο αυτό που έχει χτιστεί μέχρι στιγμής με τη Λέσχη Αρχή Ζαχαροπλαστών Ελλάδος. Ο πρόεδρος μας είναι ο Πάνος ο Μιχαήλ. Ο αντιπρόεδρος Α είναι ο Χριστοφορίδης ο Ιωάννης. Ο αντιπρόεδρος Β είναι ο Παυλάκης ο Χρήστος. Ταμείας είναι ο Κωνσταντίνος ο Λιμπαντιτζής, Γενικός Γραμματέας ο Ζουμής ο Δημήτρης, Αναπληρωτής Γραμματέας ο Υποκαμισάς ο Άγγελος, Υπεύθυνος Νήσων ο Σαματίδης ο Μιλτιάδης, Υπεύθυνον Κρήτης ο Καλαθάκης ο Ιωάννης, Υπεύθυνος Κεντρικής Ελλάδος ο Σχουλής ο Νικόλος, ο οποίος ήταν και καθηγητής μου και του έχω ιδιαίτερη αδυναμία, τον έχουμε εδώ κοντά μας. Υπεύθυνος Εκδηλώσεων ο Καρικίδης ο Φίλιππος και Σύμβουλος ο Κουμάκης ο Κωνσταντίνος. Επίσης, να ευχαριστήσω πάρα πολύ την Medio Multimedia για τη σκηνοθεσία και φυσικά την Helexpo για την οργάνωση και τη ΔΕΘ για τη φιλοξενία. Να πω ότι όλες οι συνταγές θα ανέβουν στο site της Λέσχης μας, www.elaspastrychefclub.gr και στο κανάλι μας στο YouTube, αναλυτικά όλα τα βίντεο με τις τεχνικές τους, να τα δείτε αν κάτι δεν έχετε προλάβει ή δεν έχετε καταλάβει. Ελλάς Pastry Chef Club. Θέλουμε να πάρει λίγο χρώμα ακόμη πίσω. Αυτό είναι το αποτέλεσμα. Θα τα αφήσουμε λίγο να κρυώσουν για να μπορέσουμε να τα γεμίσουμε. Πανέμορφο. Είναι... Μέσα θέλει και άλλο ψήσιμο. Θα το ανοίξω για να το δείτε. Θέλει και άλλο ψήσιμο. Δεν έχει γίνει ακόμη μέσα. Τα αφήνω λίγο να κάνουν. Είμαστε πάνω από 30 λεπτά. Πάρ' το. Θέλουν, πες να τα βάλει. Και θα ξεκινήσω λίγο να στείνω το σοκολατένιο το γλυκό. Λοιπόν. Να ευχαριστήσουμε και τους χορηγούς μας για άλλη μία φορά. Έχουμε Αφή Λαούδη, Παπακυριαζής, Αφή Γαλλή, Φάρμα Κοκ, Κόντιντο Ξηρή Καρπή, Τσόκομπέλ,
Freshland Campina, Gelato and Bakery Experts, Κρόνους Κουτσμάνης, Αφίδουρ Μούσογλου, Φύλλα Νικηφορίδης, Στέλιος Κανάκης ΑΕΒΕ και Work Market. Τώρα θα κάνουμε στήσιμο στην τάρτα με σοκολάτα, η οποία έχει σαμπλέ, ένα πολύ ωραίο μπισκουί μαλακό σαν μπράουνις, το κρεμέ που δείξαμε στο Thermomix, το οποίο μπορεί να χρησιμοποιηθεί και σε άλλες παρασκευές, και μοντέ σοκολάτας. Και θα στολίσουμε με φρέσκα φρούτα. Κόκκινα φρούτα. Επίσης, να σας πω για τα σεμινάρια του Λάσκαρη. Έχουμε και το μπάνερ εδώ για όσοι ενδιαφέρεστε να το φωτογραφίσετε και να τα δείτε. Έχει στο Ηράκλειο της Κρήτης 19, 20 και 21 Μαρτίου και στη Θεσσαλονίκη 2, 3 και 4 Απριλίου. Εξειδικεύεται στα εκλέρ και στα σου, όμως θα δείξει και άλλες πολλές τεχνικές. Τώρα στη Θεσσαλονίκη θα μας δείξει 12 γλυκά, πάνω από 50 συνταγές, οι οποίες θα είναι τάρτες, εκλέρ και πάρα πολύ ωραία γλυκά. Οπότε, επειδή τα σεμινάρια γίνονται sold out πολύ γρήγορα, να είστε ενημερωμένοι και στα social media, στο Instagram, Λάσκαρης _Παλαμαρούδας, και θα δείτε εκεί πέρα όλες τις συνταγές, μηνύματα κλπ. Μπορείτε να εμπνευστείτε και να πάρετε πάρα πολλές ιδέες. Οπότε, follow. Μία μοντέ σοκολάτας, για να στολίσουμε αυτό το σοκολατένιο γλυκό που έχουμε φτιάξει. Μοντέ σοκολάτας είναι μια πολύ εύκολη παρασκευή. Είναι οι συνταγές που θα δείτε όταν είναι γραμμένες. Έχει 2 ποσότητες κρέμες γάλακτος. Η ίδια παρασκευή με δύο διαφορετικά υγρά, με 2 ποσότητες κρέμα γάλακτος ή γάλα και κρέμα, είναι και η ναμελάκα. Η διαφορά τους είναι όταν η ναμελάκα είναι μία κρέμα η οποία δεν θέλει χτύπημα, δηλαδή πίζει είτε με τη σοκολάτα που έχει μέσα, είτε με τη σοκολάτα και λίγο τη βοηθάμε με λίγο ζελατίνη. Ενώ η μοντέ είναι μία κρέμα η οποία τη χτυπάμε και τη βάζουμε μέσα αέρα για να σταθεί. Όταν πάρουμε μία αναμελάκα, η οποία έχει μία αστοχία και δεν στέκεται, και τη χτυπάμε λίγο και λέμε είναι μία αναμελάκα και τη χτύπησα λίγο, δεν είναι αναμελάκα, έχεις φύγει. Δεν έχεις δίνει φύτη στην αναμελάκα, δεν είναι γυαλιστερή, έχεις βάλει αέρα, έχεις φύγει από την αναμελάκα και έχεις πάει σε μοντέ. Αυτά είναι η διαφορά. Η τεχνική της είναι το ίδιο πράγμα για όλες. Μικρή ποσότητα στη συνταγή των υγρών, ζεσταίνουμε, ομογενοποιούμε με τη σοκολάτα της συνταγής και μετά, ενώ χτυπάμε ή μπιμάρουμε, ρίχνουμε τη δεύτερη ποσότητα κρέμα γάλακτος, κρύα μέσα, αφήνουμε ένα βράδυ στο ψυγείο, την επόμενη μέρα χτυπάμε όπως θα χτυπήσουμε, την έκανα εχθές, και στολίζουμε. Είναι μία κρέμα που μπορείς να στολίσεις, ένα γλυκό, και δεν είναι τόσο ευαίσθητη το καλοκαίρι με τη θερμοκρασία περιβάλλοντος. Μία αναμελάκα, επειδή στέκεται μόνο με τα λιπαρά της σοκολάτας και με λίγο ζελατίνη, ή αν είναι μπίτερη σοκολάτα μπορεί να μην έχει καν ζελατίνη μέσα, είναι πάρα πολύ ευαίσθητη όταν φύγει από ένα ζαχαροπλαστείο μέσα σε ένα κουτί για να πάει σε ένα σπίτι. Όταν η θερμοκρασία του περιβάλλοντος είναι υψηλή, αυτή η κρέμα θα λιώσει. Η μοντέ, ένα γλυκό στολισμένο με μοντέ, έχει ως αποτέλεσμα το καλοκαίρι, επειδή στέκεται με αέρα, έχει αέρα μέσα, δεν είναι τόσο ευαίσθητη, είναι ευαίσθητη, αλλά δεν είναι τόσο, την προλαβαίνεις. Προλαβαίνεις να την πας κάπου σε μια επίσκεψη, σε ένα σπίτι, ας πούμε, ή να την πας από το μαγαζί στο σπίτι σου. Μπορεί να πάρει διάρκεια 1 ώρα. Σε 1 ώρα, μία αναμελάκα το καλοκαίρι θα ανοίξει το κουτί και θα είναι λιωμένη μέσα. Μία μοντέ είναι πιο σταθερή. Τη χτυπάμε λίγο. Δεν μπορώ να την ελέγξω καλά, δεν με αφήνει αυτό το καπάκι να δω. Λίγο θα την προσέχω και θα σας πω πού σταματάμε και τι βλέπουμε για να έχουμε το δυνατόν καλύτερο αποτέλεσμα ως προς την υφή της.
Μας έχουν ματιάξει, Δεν μας κύριε έχουμε ματιάξει, Λάσκαρη. όχι. Το εργαλείο είναι... Θέλει λίγο χτύπημα ακόμη. Εάν δεν μείνει ένα βράδυ ψυγείο, αυτή η κρέμα και τη χτυπήσετε κατευθείαν, κόβει. Φτάνει σε ένα σημείο, νομίζεις ότι πάει καλά και μετά διαλύεται. Δεν επανέρχεται. Λίγο ακόμα και είμαστε εντάξει. Οι Γάλλοι λένε η μύτη του πουλιού. Δεν ξέρω πώς λέγεται στα γαλλικά. Αυτό σημαίνει ότι πρέπει να κρέμεται. Εδώ. Είναι μια κρέμα που μπορεί να γεμίσει ποτήρια. Μπορεί να φορμαριστεί σε τσέρκια, σε φόρμες και να μπει κατάψυξη. Μπαίνει κατάψυξη κατευθείαν. Γενικότερα έχει πάρα πολλές εφαρμογές και είναι και εύκολη στην παρασκευή της και ωραία στην υφή της και πάρα πολύ νόστιμη. Όταν θες να στολίσεις με μια τέτοια κρέμα, ξεφεύγεις σε κοστολόγιο από μια σαντιγί. Είναι λογικό, έχει πάρα πολύ σοκολάτα μέσα, αλλά το αποτέλεσμα, το γευστικό, είναι εντελώς διαφορετικό. Είμαστε εδώ. Ωραία. Είμαστε έτοιμοι δηλαδή για το ντεκόρ. Ναι, έχω φτιάξει 2 τάρτες. Τα μπισκοτάκια απ' έξω που τα έχω ντεκοράρει δεν μ' άρεσαν πάρα πολύ. Τα έκανε ο Παυλάκης. Τι γελάς? Τον έχετε κάνει τον κύριο Παυλάκη σήμερα. Σας έχει φάει τα φουντούκια, σας έχει κάνει σαμποτάζ. Λόξιγκα θα έχει. Ωραία. Θέλω λίγο το άσπρο το plexiglass με την τάρτα επάνω. Την μοντέ μπορούμε να την απλώσουμε σε ένα φύλλο κιθάρας, να κάνουμε κάποια dots, να βάλουμε από πάνω ένα άλλο και να το πιέσουμε και να βγει αυτό το ντεκόρ που βλέπουμε πάρα πολλές φορές στην τάρτα. Ναι. Να κάτσουν οι μύτες, θέλεις να πεις. Ναι. Ναι, φυσικά. Ωραία. Δηλαδή μπαίνει τσίλερ, δεν έχει πρόβλημα. Λάντζα. Και θέλω και τα μπισκοτάκια και θέλω και τα κόκκινα τα φουρτάκια. Sorry. Αυτό είναι το αποτέλεσμα της τάρτας. Είχαμε μία αστοχία. Η τάρτα πρέπει να είναι λίγο πιο ψηλή. Δεν την κλείσαμε καλά από κάτω το τσέρκι και όταν τη βάλαμε στο φούρνο έτρεξε η σοκολάτα και χύθηκε από το τσέρκι. Γι' αυτό είναι χαμηλή. Έπρεπε να είχαμε ένα πόντο ακόμη. Στολίζουμε όπως θέλουμε. Ωραία. Θα βάλουμε λίγα κόκκινα φρουτάκια. Είχα φτιάξει και μια μαρμελάδα, την οποία την ξέχασα. Μπορούσα να τη βάλω από κάτω. Περίπου πόσες μέρες διατηρείται στο ψυγείο? Αυτό το γλυκό, Ναι. εάν το ψεκάσουμε και το μονώσουμε, το πρόβλημά μας τώρα εδώ είναι η μοντέ. Η μοντέ, ναι. Είναι λίγο πιο ευαίσθητη. Εάν το ψεκάσουμε και το μονώσουμε, μαζί με τη μοντέ, για 3 ημέρες, το γλυκό είναι ακριβώς σε αυτή την κατάσταση. Βάλουμε λίγα φρουτάκια.
τρεις μαργαριτούλες σαμπλεδάκια, έτσι για το ντεκόρ. Ωραία. Είναι κόσμημα. Αυτό είναι το γλυκάκι. Κόσμημα, εντάξει, δεν είναι. Έχει λίγες τσαπατσουλίτσες. Πάρ' το λίγο εδώ στο ψυγείο. Ένα χειροκρότημα για την υπέροχη αυτή τάρτα. Ευχαριστώ. Και τώρα λίγο να δούμε. Κατερίνα, μπορείς να φέρεις να δούμε λίγο την τάρτα, να τη δει και ο κόσμος από την κάμερα. Τέλεια, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Τις κρέμες της... Παίρνω αυτό. Παίρνω και αυτό εδώ, εντάξει. Καθαρό δεν είναι. Έχετε κάποια απορία για αυτό το γλυκό? Τα έχετε καταλάβει όλα. Τι φοβερό κοινό είστε εσείς. Εντάξει. Καλά πάει. Εγώ παρόλα αυτά θα ξαναπώ τι έχει κάνει. Έχει κάνει ένα σαμπλέ. Έχει κάνει ένα πολύ μαλακό μπισκουί σαν μπράουνι. Έχει κάνει μια ψημένη πολύ έντονη σοκολατένια κρέμα. Και έχει κάνει μία μοντέ σοκολάτας και έχει στολίσει με φρέσκα κόκκινα φρούτα. Ωραία. Είχα κάνει μία μαρμελάδα. Έπρεπε να τη βάλω από κάτω. Τη ξέχασα. Δεν πειράζει. Δεν πειράζει, σας συγχωρούμε, κύριε Λάσκαρη. Είναι... Ναι. Η έκθεση εδώ, η διεύθυνση δεν επιτρέπει να δοκιμάσετε. Είναι κρίμα που δεν δοκιμάζετε. Δεν ξέρω γιατί, κάποιος λόγος υπάρχει, αλλά είναι κρίμα, ας πούμε, να μην τα δοκιμάσετε. Από την άλλη, πάλι, όταν δεν τα δοκιμάζετε, εμείς μπορούμε να λέμε ό,τι θέλουμε. Ωραία. Αυτή εδώ είναι το κρεμέ που σας έδειξα πριν. Αυτό εδώ. Ορίστε. Είναι το κρεμέ φουντουκιού για την πρώτη συνταγή. Ναι. Λίγο θα το... Τα κρεμέ γενικότερα λίγο με αγάπη. Δεν χρειάζεται πάρα πολύ χτύπημα. Λίγο σπάσιμο θέλουνε. Θα ήμουν πολύ ευτυχισμένος άμα είχα και μια σακούλα ζαχαροπλαστικής. Τώρα... Σακούλα ζαχαροπλαστικής. Τώρα θα πάμε στη δεύτερη συνταγή μας με την τάρτα φουντουκιού. Έχετε ερώτηση? Έρχομαι. Να φέρω και το μπράουνις μαζί. Καραμέλα. Αυτό είναι το κρεμέ. Αυτή είναι μία πατησερή. Λοιπόν, για να μπορεί να κρατάει στην κατάψυξη, τι μπορούμε να κάνουμε? Ποιος? Εδώ, Δρίνης, Σάμος. Γεια σας. Να κρατάει ποιο? Αυτό το γλυκό τώρα στην κατάψυξη, από τη στιγμή που έχει πατησερή... Το κρεμέ, για το κρεμέ, μιλάμε έτσι για την κρέμα. Πόσο βούτυρο, ας πούμε, πρέπει να βάλουμε μέσα? Το κρεμέ αυτό εδώ δεν έχει κανένα... Να πω κάτι για την κατάψυξη. Οι κρέμες που δεν έχουν μέσα άμυλο, αλεύρι, corn flour κτλ. Μπαίνουν όλες στην κατάψυξη. Δεν έχουν κανένα απολύτως πρόβλημα. Οι κρέμες που είναι τύπου πατησερή και είναι με άμυλο δεν μπαίνουν στην κατάψυξη. Κόβουνε. Για να βάλεις μία κρέμα πατησερή στην κατάψυξη πρέπει να χρησιμοποιήσεις τροποποιημένο άμυλο. Τροποποιημένο άμυλο, η τροποποίηση ακούγεται κάπως κακή, να το πω έτσι. Είναι επεξεργασμένο άμυλο έτσι ώστε να μην παθαίνει κάτι με τη διαφορά της θερμοκρασίας. Και μπορεί να μπει κατάψυξη με τροποποιημένο άμυλο. Η διαφορά στην τιμή του άμυλο, το κανονικό από το τροποποιημένο, δεν έχει μεγάλη διαφορά. Όλες οι υπόλοιπες κρέμες,
οι οποίες δεν έχουν άμυλο, μπαίνουν κατάψυξη. Όλες. Από τη στιγμή της Παρασκευής μπορείς να καταψύξεις κατευθείαν. Η μόνη που δεν μπορείς να καταψύξεις κατευθείαν είναι η ναμελάκα. Η ναμελάκα, εάν την καταψύξεις κατευθείαν, όταν θα ξεπαγώσει, θα ξαναρθεί στην αρχική της μορφή. Θα γίνει ζουμί. Πρέπει να μείνει ένα βράδυ στο ψυγείο, να σφίξει η ζελατίνη της, να σφίξει η σοκολάτα της και μετά μπορείς να την πάρεις και να την βάλεις κατάψυξη. Είναι η μόνη σοκολάτα, η μόνη κρέμα που αν την καταψύξεις από την αρχή, όταν ξεπαγώνει, ξανάρχεται στην αρχική της μορφή. Σε υγρή μορφή, τρέχει. Πολύ ωραία ερώτηση. Πολύ ωραία. Ωραία. Εδώ είναι μια πατησερή φουντούκι, η οποία μπορεί να πάρει και ένα μέρος από κρέμα γάλακτος μέσα. Εγώ δεν τις αραιώνω. Θέλω να είναι γεμάτη η κρέμα, να έχει όλη την γεύση της, δεν τις βάζω αφρό μέσα. Και το καλοκαίρι δοκιμάστε την πατησερή σας, όσοι έχετε μαγαζιά ή όσοι θέλετε να δοκιμάσετε. Αραιώστε την, αφρατεύστε την με γιαούρτι στραγγιστό. Το αποτέλεσμα είναι φανταστικό. Φανταστικό. Είναι δροσερή πολύ, δεν ακούγεται το γιαούρτι, δεν ακούγεται να πεις άτρο μια κρέμα γιαουρτιού και η υφή της είναι πάρα πολύ ωραία. Αυτά. Βγάλτε λίγο τις τάρτες και φέρτε τις. Λοιπόν, οι τάρτες τώρα λίγο θα μας καθυστερήσουν. Ίσως έπρεπε να είχα ψήσει από χθες για να έχω έτοιμες ψημένες και να δείξω μόνο τη διαδικασία. Τώρα πρέπει λίγο να κρυώσουν για να αρχίσουμε να τις γεμίσουμε. Το γέμισμα είναι εδώ. Εδώ θα βάλω το κρεμέ. Ωραία. Είναι εδώ. Θα τη βάλω λίγο ψυγείο μέχρι να τη χρησιμοποιήσω. Πάω παρακάτω. Εδώ έχετε κάνει καραμέλα. Εδώ είναι καραμέλα, ναι. Να πω λίγο κάτι για τις καραμέλες, μια και ήρθε, έχουμε μια καραμέλα εδώ. Ναι, βάλ' το. Πάρτε λίγο στο ψυγείο. Ναι, δεν και εγώ. Μας χοβολάει, Βγήκανε πάρα πολύ όμορφα. Για πρώτη φορά ωραία. Δεν καίγομαι, έτσι το έκανα. Ναι, αυτό θα ρώταγα τώρα, αν καίγεστε. Όχι, δεν καίγομαι. Όχι. Πόσο όμορφο να μπει σε μια βιτρίνα αυτό το ωραίο γλυκάκι. Γίνεται και σε άλλη φόρμα, δηλαδή σε κανονική φόρμα τάρτας, δεν έχουμε πρόβλημα. Μπορεί να μπει σε στρόγγυλη φόρμα, σε στρόγγυλο τσέρκι και να μην έχει από κάτω πάτο. Να έχει μόνο γύρω-γύρω το μπισκότο της τάρτας, να γεμίσει μέσα, να φτάσει γύρω-γύρω, σχεδόν να ακουμπήσει τα τυχώματα και να ψηθεί. Και από κάτω να έχουμε το σου. Αυτό. Τώρα λίγο να κρυώσει, θα το γεμίσουμε. Να πω λίγο κάτι για καραμέλες. Λοιπόν, όταν έχουμε
μία συνταγή καραμέλας. Πολλές φορές βλέπουμε την καραμέλα να έχει μέσα γλυκόζη. Πολλές φορές η εκτέλεση συνταγής δείχνει τη γλυκόζη στη ζάχαρη και πολλές φορές δείχνει τη γλυκόζη στο υγρό, στην κρέμα. Αυτό έχει ως διαφορά. Όταν καραμελώσεις τη γλυκόζη μαζί με τη ζάχαρη, έχεις μία πιο σφιχτή καραμέλα. Όταν βάλεις τη γλυκόζη στο υγρό, έχεις μία πιο απαλή καραμέλα, πιο ρευστή καραμέλα, ανάλογα με το τι θες να χρησιμοποιήσεις. Το πόσο σφιχτή θα γίνει μία καραμέλα, με το πόσο ρευστή θα γίνει μία καραμέλα, έχει κατά κύριο λόγο να κάνει με τη θερμοκρασία που θα φτάσει στην καραμέλα σου μετά το τεγλασάρισμα. Όταν θα ρίξεις το υγρό σου μέσα στην καραμελωμένη ζάχαρη και θα γίνει το πρώτο τεγλασάρισμα, η θερμοκρασία, αν μετρήσεις εκεί βγάζοντας από τη φωτιά και τεγλασάρεις, η θερμοκρασία έχει πέσει κάτω από 100 βαθμούς, ενώ η καραμέλα όταν την ξεκίνησε να την τεγλασάρεις ήταν κάπου στους 175-180 βαθμούς. Όταν ξαναπάμε μετά στη φωτιά, εάν αφήσουμε το αποτέλεσμα εκεί, στο τεγλασάρισμα και δεν ξαναβάλουμε στη φωτιά, έχουμε μία καραμέλα ρευστή. Όταν ανοίγεις, κόβεις κάτι και αρχίζει η καραμέλα και κόβεται. Από τους 101 μέχρι τους 104-105 έχουμε μία καραμέλα ημίρευστη. Από τους 105 μέχρι τους 106, 107, 108 ξεκινάει η καραμέλα να σφίγγει. 110-112 έχουμε την καραμέλα που είναι το Twix, αυτή που κόβει. Στους 121-122 βαθμούς, 122 πάει πολύ, 121 έχουμε μία φλόκα. Είναι αυτά τα σοκολατάκια που τα τυλίγουν μέσα στο χαρτί. Και έχει να κάνει και με τη συνταγή, το πόσο υγρό έχει η συνταγή. Όσο ανεβάζουμε θερμοκρασία, τόσο αφαιρούμε από μέσα υγρασία. Και όσο αφαιρούμε υγρασία, τόσο περισσότερο σφιχτό αποτέλεσμα έχουμε στο τελικό αποτέλεσμα της καραμέλας. Αυτά. Εδώ είμαστε λίγο ακόμα ζεστά. Θα αφήσω λίγο ακόμη. Ωραία. Θέλετε να μας πείτε κάτι για τα σεμινάρια σας? Όχι, θέλετε να ρωτήσετε κάτι? Έχει κάποιος κάποια ερώτηση? Πριν αρχίσουμε λίγο να στείνουμε μέχρι να κρυώσουν λίγο τα ταρτάκια. Να ρωτήσετε? Βεβαίως. Πριν που είπατε για το γιαούρτι, ναι. Είναι αντικατάσταση ίδια ποσότητα κρέμας? Όχι. Με γιαούρτι. Η μισή. Δεν θα πάθει κάτι, απλά όσο ανεβάζεις την ποσότητα θα αρχίσει να δίνεις και γεύση. Στο κιλό, σε 1 κιλό πατησερί, 2 κουταλιές της σούπας γιαούρτι στραγγιστό είναι αρκετό. Και ως προς τη γεύση, αλλά έχει τέλεια υφή. Πολύ ωραία υφή. Όσον αφορά την αμελάκα, βάζεις κανονική γλυκόζη, σιρόπι. Ορίστε. Στην αμελάκα. Ναι. Βάζεις μέσα σιρόπι και βερτοζάχαρο. Αν δεν έχω βερτοζάχαρο, βάζω μόνο γλυκόζη. Αν αντί για σιρόπι βάζεις σκόνη γλυκόζης, έχει διαφορά στην κατάψυξή της και στην απόψυξή της? Όχι. Δεν έχω κάνει, αλλά δεν έχει καμία διαφορά. Δηλαδή στην κατάψυξη δεν θα έχεις πρόβλημα με αυτές τις κρέμες. Στην απόψυξη? Όχι. Κανένα πρόβλημα. Το μόνο που θα προσέξεις στην αμελάκα είναι ότι για να τη βάλεις κατάψυξη θα την αφήσεις να σετάρει. Ένα βράδυ να σετάρει και θα την πάρεις δηλαδή να μπορείς να τη δουλέψεις, να στέκεται. Είναι η μόνη κρέμα που δεν καταψύχεται από το αρχικό της προϊόν. Δηλαδή όπως τη φτιάχνεις εκείνη τη στιγμή. Στην αρχική κατάσταση. Στην αρχική κατάσταση. Γιατί εάν ξεπαγώσει, θα αρχίσει να έρχεται στην αρχική της κατάσταση. Και επίσης η μοντέ, για να την καταψύξεις, πρέπει να περάσει ένα βράδυ, να τη χτυπήσεις, να τη φέρεις στο σημείο που θες, σε ρευστότητα, και να την καταψύξεις. Ευχαριστώ. Κι εγώ. Ναι, δεν θέλω την πατησερή και θέλω λίγο την καραμέλα. Νομίζω είναι χωρίς. Είναι χωρίς.
Δες, ο Παυλάκης έχει ανοιχτό το τσίλερ. Έχει ανοιχτό το τσίλερ. Λοιπόν, είναι ακόμα ζεστά. Θα αρχίσω λίγο τώρα να γεμίζω. Ωραία. Δεν θα τα κόψω, απλά το κόψα για να δείτε. Ιδανικά θα το άφηνα σε πολύ χαμηλή θερμοκρασία, 130-140 βαθμούς, για ένα δεκάλεπτο ακόμα, για να στεγνώσει εντελώς. Το αποτέλεσμα που ήθελα το έχω. Θα γεμίσω. Θα βάλω και λίγο καραμέλα μέσα. Δεν ξέρω άμα έβαλα. Ωραία. Ωραία. Θα κλείσω και θα τελειώσω, θα στολίσω. Αν κάνουμε τη διαδικασία που είπατε πριν με την τάρτα τη στρογγύλη, βάλουμε μόνο στα τυχώματα, μόνο γύρω-γύρω δηλαδή ένα πάτι σαμπλέ. Ναι. Και βάλουμε το σου, μπορούμε να τη γεμίσουμε από κάτω. Ναι. Ωραία. Έχει κάποιος κάποια ερώτηση? Ορίστε. Ναι, ναι. Το έβαλα. Ωραία. Ναι. Όχι, ένα δίσκο θέλω. Κάτι. Ό,τι να είναι, ό,τι να είναι. Ένα δίσκο, κάτι. Ωραία. Σε μια βιτρίνα γεμισμένα, στολισμένα, πόσο μπορούμε να τα διατηρήσουμε? Εδώ πέρα, 2 μέρες. 2 μέρες είμαστε... Μαξ. Είμαστε... Μαξ όχι, αλλά είμαστε σούπερ. Από τη δεύτερη μέρα και μετά θα αρχίσει λίγο να νοτίζει. Ωραία. Το καθυστερώ λίγο να πέσει η θερμοκρασία για να βάλω το κρεμέ, γιατί το κρεμέ είναι ευαίσθητο. Μόλις το βάλω, επειδή είναι ζεστό ακόμη, θα πέσει. Έχουμε γεμίσει με πατησέρι φουντουκιού, καραμέλα και από πάνω θα βάλουμε το θα βάλουμε κρεμέ φουντούκι, θα στολίσουμε με λίγα φουντουκάκια και είμαστε τελειωμένοι. Τα κρατήσατε αυτά στην άκρη, δεν τα φάγανε. Ποια? Τα φουντουκάκια. Αυτά. Τα κρατήσατε στην άκρη. Τα κρύψα. Τα κρύψατε, ναι. Ωραία. Δώστε μου ένα λεπτάκι.
Να πω ότι όλα μας τα σεμινάρια θα τα βρείτε αναλυτικά στο www.ellaspastrychefclub.gr, όλες οι συνταγές εκεί πέρα και όλα τα βίντεο θα αναρτηθούν στο YouTube, στο Ελλάς Pastry Chef Club. Ωραία. Νομίζω ότι είναι λίγο όμορφο. Όμορφο ήθελα να πω. Λοιπόν, η εικόνα τώρα είναι τέλεια. Φαίνεστε φανταστικά. Τα γλυκάκια είναι όπως πρέπει. λίγα φουντουκάκια. Ιδανικά θα ήθελα πιο μεγάλη μύτη, να κάνει λίγο πιο μεγάλο ντότς. Φέρε και τις δύο τις τάρτες που είναι με τα χαμηλά τα μπισκότα. Τώρα. Θα θέλαμε λίγα διακοσμητικά ακόμα. Δεν έχουμε αυτή τη στιγμή. Ό,τι έχουμε βάλαμε. Νομίζω τα λόγια είναι περιττά. Τα γλυκά είμαστε. Είναι πανέμορφα. Ένα πολύ ζεστό χειροκρότημα. Πολύ ζεστό. Ευχαριστώ. Αυτά. Τα φωτοκάκια που είναι. Δεν το ξέχασα. Αν έχετε να ρωτήσετε κάτι, ρωτήστε με. Αυτό ήτανε. Νομίζω καλά πήγε για γρήγορη παρουσίαση. Νομίζω ότι όλοι έχουν μείνει εντυπωσιασμένοι και από τις μυρωδιές και τα αρώματα που έχει πλημμυρίσει το χώρο και από την εμφάνιση και από τη μεταδοτικότητά σας. Είσαστε φανταστικός. Το μπάνερ για τα σεμινάρια είναι εδώ. Instagram το βλέπετε, Λάσκαρης, κάτω παύλα Παλαμαρούδας. Οτιδήποτε χρειαστείτε θα το βρείτε εκεί. Γενικά τα σεμινάρια γίνονται sold out, οπότε προλάβετε. Πραγματικά ο άνθρωπος είναι τρομερός. Τον ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ένα ζεστό χειροκρότημα ξανά, πραγματικά. Ευχαριστώ. Ωραία. Και να ευχαριστήσουμε και την Κατερίνα που ήταν μαζί μας και μας βοήθησε. Εγώ ευχαριστώ την Κατερίνα. Ωραία. Και τον Χρήστο Παυλάκη. Να ευχαριστήσω και τον Χρήστο Παυλάκη. Ωραία. Ναι, ελάτε.